Λέξεις γραμμένες στην άμμο από έναν αθώο. Γαστόν Μπαγκέρο. Δεν ξέρω να γράφω και είμαι αθώος. Ποτέ δεν έμαθα σε τι χρησιμεύει η γραφή και είμαι αθώος. Δεν ξέρω να γράφω. Η ψυχή μου δεν ξέρει άλλο από το να είναι ζωντανή. Πηγαίνω έρχεται ανάμεσα στους ανθρώπους, αναπνέοντας και υπάρχοντας. Πηγαίνω έρχομαι ανάμεσα στους ανθρώπους και υποδύομαι σοβαρά το ρόλο που αυτοί θέλουν. Αδαΐς, ρήτορας, αστρονόμος, κυπουρός. Και αγνοούν ότι στα αλήθεια είμαι μόνο ένα παιδί. Ένα μόριο κονιορτού που το παρέσυρε και το έφερε στη γη το βάρος της καρδιάς του. Το παιδί που ξέχασε ο πατέρας του στο πάρκο. Αγνοούν ότι γελάει με όλη του την καρδιά, αλλά ποτέ με τα μάτια. Τα μάτια μου αυτόβουλα σκέφτονται, βαδίζουν και μιλούν. Όμως εγώ υποδύομαι σοβαρά το ρόλο μου και λέω «Καλημέρα γιατρέ, ο κόσμος είναι στις διαταγές σας. Το ακριβές μέγεθος της γης είναι σήμερα 6 πόδια και 1 ίντσα. Δεν είναι αυτό το ακριβές μέγεθος του σώματός της». Αλλά ο γιατρός μου λέει «Δεν ονομάζομαι Πρωταγόρας, αλλά Άνσελμος. Και εσύ είσαι ένας αθώος, ένας άκακος και χρήσιμος μωρός. Ένα παιδί που απολύτως αγνοεί την τέχνη της γραφής. Κοιμήσου ξανά». Το φάντασμά μου να έρχεται το νιώθω. Το φάντασμά μου να έρχεται το νιώθω, κάτω από το σάρκινο κουστούμι όπου μένω. Ποτέ δεν ήξερα αν ζω ή αν πεθαίνω, αν έχω του ίσκιου ή του σώματος τον πόθο. Την πόλη περπατώ, την ξαναχτίζω με ματαιότητας το βλέμμα κάθε μέρα. Άλλοτε εκείνη χάνεται, άλλοτε φεύγω πέρα. Άοπλος, το όνειρό μου προασπίζω. Και μέση να απαντώ, μα να γνωρίζω όλο θάνατο από σκιά φτιαγμένο. Κι άλλο δεν είμαι τίποτα, ρωτώ, όμως γνωρίζω μόνο ότι δεν έκλαψα το κλάμα το θλιμμένο. Γι' αυτό το μελοθάνατο που κομίζω κάτω από το σάρκινο κουστούμι όπου μένω. Φόρος τιμής ο Ζαν Κοκτώ. Ο σκηνοβάτης διασχίζει το τσίρκο ψηλά από τη μία στην άλλη άκρη και χειροκροτεί το πλήθος. Το πλήθος δεν ξέρει ότι αυτός ψηλαφίζει κάτωπτρα, αναζητώντας το κλειδί για να διασχίσει ένα λιώτικο σχοινί πιο τεντωμένο και επικίνδυνο. Αυτό που δύο άγγελοι, ντυμένοι αρλεκίνοι, κρατούν από τη μία στην άλλη άκρη πάνω στο κύλωμα της νύχτας. Ποιος να μπορούσε να είναι πάντα παιδί αθώο, αθώος δηλαδή, κύριος χιλίων μυστικών. Μας έδωσαν τουλάχιστον το δέλεαρ της παράστασης και τη χιονοστιβάδα, την ικανότητα να ονειρευτούμε ότι ένα άλογο είναι καντιλέρι, ένα λιχνάρι να κρατάμε διασχίζοντας τις κοιλάδες του θανάτου. Στην άλλη άκρη του σκηνιού πρέπει να βρίσκεται το Θεός. Στην άλλη άκρη δεν μπορεί να χάσκουν τα στέρεα σαγόνια του τίποτα. Ευπρόσδεκτη λοιπόν η ακροβασία, ο πίδος του παλιάτσου, του κύκνου η πυρουέτα. Ευπρόσδεκτο το ολέστο χαμόγελο του βαλσαμωμένου χελιδονιού και στο μικρό τον ταυρομάχο από έκπληξη νεκρό. Ευπρόσδεκτο το κούρδισμα του ατσάλινου αηδονιού τις νύχτες για να βγει μέσα από τα σπλάχνα του η μουσική που φύλαξε εκεί ο έσχατος Ορφέας. Η σιδηροδρομική γραμμή που έμοιαζε ατέλειωτη κοβόταν σαν με μαχαίρι ξαφνικά πάνω από το φαράγγι του ανέφικτου σάλτου. Το βαγόνι του σειρμού έμενε άδειο μονομιάς. Εσείς, σύντροφοι, φίλοι, φρουροί, σταθείτε. Βάλτε με στο παιχνίδι σας άλλο ένα μαγικό κόλπο, παρακαλώ. Γρήγορα, τρέξτε, βγάλτε το κουνέλι από το καπέλο, ενθαρρύνετε και πάλι τον Ιζίνσκι. Κάντε κάτι. Επιτρέψτε μου μια ακόμα βόλτα με τα λογάκια, κάνετε με άγαλμα, ζωγραφίστε ένα ακόμα αστεράκι στην πόρτα της κάμαρας της Ευρυδίκης.
Πρέπει να πεθάνει κανείς, φίλε, για να ενώσει τις άκρες αυτού του καθημερινού σχοινιού που είναι τεντωμένο πάνω από τον κρεμό των ζωντανών. Πρέπει να πεθάνει, δεν γίνεται αλλιώς, για να μάθει κάπως αν αληθεύει ότι υπάρχει ποίηση, αν υπάρχει στην άλλη άκρη του πύργου ένας φύλακας, μια ορχήστρα και ένα θέατρο. Και κυρίως πρέπει να πεθάνουμε, φίλε, για να πιστούμε τελικά ότι το φεγγάρι είναι ο ήλιος των αγαλμάτων. Σιωπηλός συνοδοιπόρος. Λεζάντα για μια φωτογραφία του Ρίλκε σε παιδική ηλικία. Δείχνω να είμαι μόνος, θα έλεγε κανείς ότι είμαι νησί, κοφάλαλος ή στήρος. Δείχνω να είμαι μόνος, χείρος από αγάπη, ένας πλάνης, αλλά κρατάω από το χέρι ένα μυστηριώδες παιδί που κάπου κάπου μεγαλώνει ξαφνικά και γίνεται σιδηρόφρακτο στρατιώτης ή ενήλικα σκεπτόμενος, φιλοξενούμενος στο βασιλείο των εναργών και μικραίνει μετά, συμπτύσσεται, ώσπου ξαναγίνεται παιδί με μάτια απόκρυφων μυστικών, με το ανώφελο μαστιγιό του και την κατάπληξη. Και αυτό το συσπόμενο παιδί με συντροφεύει και ονομάζεται άλλοτε Ραϊνιέρο και άλλοτε το παρόν, ο ορφανός καβαλάρης, ο στρατιώτης της Αγρύπνιας, και συγχρωτίζεται με τον αναποχώριστο κόσμο του επέκεινα και γνωρίζει τη γλώσσα αυτών που καταδικασμένοι εγκατέλειψαν το σώμα και προτάσουν την ψυχή τους για να πείσουν το Θεό ότι διέπραξε ένα σφάλμα. Δείχνω να είμαι μόνος στη μέση αυτής της ψυχρής πλεκτάνης του σύμπαντος, όπου το βάρος των αστεριών, το άδειλο βάρος της Αριάδνης, είναι το ίδιο αδιάφορο με το βάρος του αίματος ή με τον τυφλό ρου του μυελού ανάμεσα στα κόκαλα. Δείχνω να είμαι μόνος, βλέποντας πως το Θεό κάνει το ίδιο να παίρνει ενέχειρο η ζωή, το σαρκείο ενός ανθρώπου ή το καβούκι ως στρακόδερμο, βλέποντας οργισμένος ότι ο Περγκολέζη ζει λιγότερο από την άφρονα χελώνα και ότι αυτή η ακτίνα του φωτός δεν θέλει τίποτα να φωτίσει και ο ήλιος δεν υποπτεύεται καν ότι είναι ο δεύτερος πατέρας μας. Δείχνω να είμαι μόνος και τούτο το παιδί με το χαλαρό μαστίγιο είναι πλάι μου, απλώνοντας για συντροφιά τη διορατική του ματιά, έντρομη γιατί αναγνώρισε το κενό μέλλον που το προσμένει. Δείχνω να είμαι μόνος ενώ με χτυπάει στον ώμο τούτο το παιδί, απομονωμένο από το πλήθος, όλο συμπόνια γι' αυτό που σκύβει πάνω από το κέντρο του μυστηρίου και γρονθοκοπά και καταργέται και κάνει να ρηγούν ο Αρχάγγελος και ο Πυλός, γιατί είναι η μαρτυρία το θαυμαστό παιδί που φέρει το αγκάθινο στεφάνι, την ασφυκτική αλήθεια του κοφού και τυφλού ουρανού. Σαν ονειρεύομαι πως είμαι μόνος, απλώνω το χέρι για να μην βλέπω το κενό και αυτό το πραγματικό χέρι, αυτό το συγκεκριμένο σύμπαν του χεριού με τη μοίρα του εντός του, ανηλαιώς πλασμένο για να γίνει σκελετός και σκόνη, θρηματίζει τη μοναξιά μου και γαντζώνεται στο χέρι του παιδιού και φεύγουμε για το δάσος όπου ο μονόκερος τραγουδά, όπου η φτωχή χώρη, όπου η φτωχή κόρη χτενίζεται επάπειρον, ενώ προσμένει και προσμένει και προσμένει και προσμένει, έχοντας για συντροφιά τις θρηματισμένες μοναξίες άλλων πλασμάτων, κατόχων του μυστηρίου, αποφασισμένων να επιμείνουν στις ερωτήσεις τους, αρνητών του θανάτου μέχρι να βρουν το κλειδί ετούτης της πλεκτάνης. Δείχνω να είμαι μόνος, αλλά με περιστοιχίζει ένας κόσμος από φαντάσματα, από ενιγματικές πραγματικότητες όπως το ψωμί και το σκαμνί και δεν μου κάνει έκπληξη πια να λέγομαι Ρομπέρτο ή Αντώνιο ή Σιχισμούνδιος ή αν είμαι δέντρο που στα ριζά του ξαποσταίνει προσκυνητής και στο μυαλό του ζει
σαν μεταφορά της πραγματικότητάς του, το δικό μου άτομο. Γιατί ξέρω ότι είμαι εδώ, πράγματι εδώ, φθαρτός μα αμετάκλητος, κι αν όνειρο είμαι, είμαι ένα όνειρο που δεν μπορεί να σβήσει πια, και μια μακρινή φωνή επαληθεύει όλες τις προρήσεις, και κάποιος λέει, δεν ξέρω, δεν θέλω να το ακούσω, ότι από αυτή την πλεκτάνη ούτε ο ίδιος ο Θεός να μας σώσει δεν μπορεί, ότι και ο ίδιος ο Θεός βρέθηκε στην πλεκτάνη και δεν μπορεί πια να πάψει να είναι Θεός, γιατί η πλάση έπεσε από τα χέρια του στο κενό τόσο τέλεια και πλήρης, που ο Κύριος ικανοποιημένος καταπιάστηκε να πλάθει άλλες πλάσεις και πλανάται στους ουράνιους κήπους, κουρδίζοντας το ρολόι, σκαλίζοντας τις φωτιές, και κανείς δεν γνωρίζει που τριγυρνάει τώρα ο Θεός, τούτη την ώρα της ημέρας ή της νύχτας, ούτε σε ποιο αστέρι βρίσκεται, ανανεώνοντας το παράξενο πείραμά του. Και γιατί δεν αφήνει να δούμε το μυστικό αυτής της πλεκτάνης, την έξοδο από τούτο τον ατέρμονα καθρέφτη, που μοιάζει να δείχνει καμιά φορά και την εικόνα του Θεού. Και όταν τρέμοντας πλαγιάζουμε, και όταν τρέμοντας πλησιάζουμε, αναγνωρίζουμε ευκρινώς το πρόσωπο του τίποτα. Με τούτο το παιδί με το μαστίγιο στο χέρι, βαδίζω προς το ξημέρωμα ή προς το θάνατο. Κατανοώ ότι όλα είναι γραμμένα και σβησμένα και γραμμένα από την αρχή, γιατί το ρυπαρό πετσί του ανθρώπου είναι ένας παλύμψιστος, όπου σκαλίζει και ξερνά τα ποίηματά του, ο δαίμονας αυτοπροσώπος. Κατανοώ ότι όλα είναι γραμμένα και αρνούμε τούτη τη βροχή, δίχως ουρανό που είναι το κλάμα. Κατανοώ ότι γεννήθηκαν πια οι πεταλούδες και θα κάνουν να γελά όλο χαρά ένα παιδί που ανηλαιώς θα γεννηθεί απόψε. Και νιώθω ότι όλα είναι γραμμένα πριν από χιλιετίες και για χιλιετίες, και εγώ μέσα σε αυτά, γραμμένη η απελπισία των απελπισμένων και η συγκατάβαση των συγκαταβατικών. Και παίρνω το δρόμο δίχως άλλο και ανασηκώνω τους ώμους, δίχως γέλια, μήτε κλάματα, δίχως το ανώφελο, κρατώντας από το χέρι αυτό το παιδί σιωπηλό συνοδοιπόρο, ή απειλώντας το Θεό με το όνειρο ότι κρατάω από το χέρι ένα παιδί πριν πάψει να είναι άγγελος, για να μπορεί με τα απόκρυφα μάτια του να μας φωτίζει τον κήπο του θανάτου.